κάνεις? Σταματάω. Ναι. Λοιπόν, πρέπει να ξεκουράσουμε λίγο. Αχα, και τ' άφησε. τώρα! Κάτι. Είχε πιο ωραίο παιδί. Πρόσεχε στις στροφές, Σιγά. Είχαμε τουρμπάνι. Αυτό είναι αυτό να μας θέλει. Ωραίο, ωραίο, τέλειο. Θα το κάνω φρένο. Α, βγάζει και τη γλώσσα, Ναι. Καθηγή. Εσύ είσαι καθηγή. Στο μπαμπά καθηγή. Τι θα κάνεις τώρα? Τώρα θα κάνω. Ωραία, τιμώνει, σαν μηχανή είσαι, Φοβερή, Σιγά, σιγά. Ούτε όλα μια δισκοτέρη. Ούτε σου φάει τι σκοτάει. Εγώ δεν ξέρω όλα τώρα. Μόλις μπήκα. Μόλις μπήκα στην αγώνα τώρα. Τι άπαθες? Όχι, έτσι κάνω μόλις μπήκα στην αγώνα. Πώς δεν ήταν να περάσει. Κάτι μη.